Με αφορμή αυτό το δέμα, θέλω να κάνουμε να πούμε κάποια πράγματα. Το σημαντικό σε κάθε επιχείρηση είναι να επενδύσει την ίδια την επιχείρηση. Δεν έχει σημασία τι θα είναι αυτό. Θα είναι σεμινάριο, θα είναι κάποια εργαλεία, θα επενδύσεις στην διαφήμιση της επιχείρησής σου. Στην αρχή το βλέπεις ότι έχεις κάποιο έξτρα κόστος. Σίγουρα. Δεν είναι ότι δεν θα έχεις κόστος, αλλά αν δεν επενδύσεις στην επιχείρησή σου, δεν μπορεί να σου δώσει πίσω. Ο ανταγωνισμός γενικά μεγαλώνει και κάθε μέρα βγαίνουν νέες επιχειρήσεις με ίδιο παρόμοιο αντικείμενο με τις δικές μας, οι οποίες μπορεί να έχουν κάτι το διαφορετικό. Θέλεις να επενδύσεις σε βίντεο, δείξε την επιχείρησή σου. Το ένα. Το άλλο. Και το δώρο των δικό μου των Χριστουγέννων είναι αυτά. Το περίμενα πώς και πώς σήμερα, μόλις είδα ότι έφτασε. Και έρχεται κάτι πολύ ωραίο. Θα περιμένω και άλλα θέματα. Θα το δείτε σύντομα. Stay tuned.